στο μικρόφωνο, μπορεί, άσχετα από το πόσο χρόνο του παραπονούν, να το αξιοποιήσει. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ και εγώ που είστε εδώ απόψε. Ευχαριστώ τον κύριο Καραγιάννη, το Σύνδεσμο Γραμμάτων και Τεχνών, όλους που σήμερα θα αφιερώσουμε τα ποίηματα στους πρόσφυγες. Ο Μικρασιατικός Σύλλογος πραγματικά είναι πολύ καλό που το σκέφτηκε ο κ. Καραγιάννης. Δεν θα μπορούσε να απουσιάζει από αυτή την εκδήλωση. Ξέρουμε από προσφυγιά, την έχουμε ακούσει, την έχουμε ζήσει. Είμαστε οι επόμενες γενιές βέβαια, αλλά δυστυχώς τη ζούμε και σήμερα. Και μάλιστα, με έναν, θα έλεγα έτσι, ευαισθητοποιούμαστε ακόμη περισσότερο, γιατί από όσο διαβάζουμε, οι δικοί μας πρόγονοι είχαν φιλοξενηθεί από Συρίους. Το 14 ακόμα που άρχισαν οι διωγμοί, είχαν καταφύγει στη Συρία, αλλά και το 22 με την καταστροφή της Μύχλης. Κατέβηκαν στη Συρία, οι άνθρωποι τους υποδέχτηκαν, ήταν τότε γαλλική απικία η Συρία από ό,τι έχω διαβάσει. Οι Γάλλοι ήταν αδιάφοροι, μήπως σας λέει κάτι αυτό, ήταν αδιάφοροι τότε οι Γάλλοι, και τότε χρειάστηκε η επέμβαση του Ερυθρού Σταυρού, παρακαλώ, από την Αμερική. Παρ' όλα αυτά, επειδή, όπως είπα, όπως προανέφερα, φιλοξενήθηκαν από τη Συρία, όταν ακούσαμε ιδιαίτερα, βέβαια δεν ξεχωρίζουμε, να το πω αυτό τώρα, δεν ξεχωρίζουμε αν είναι Σύριος ο άλλος ή από άλλη χώρα. Δεν είναι στη δική μας θέση να ξεχωρίζουμε. Τους θεωρούμε όλους ανθρώπους ταλαιπωρημένους με προβλήματα και όσο μπορούμε συνεισφέρουμε, αλλά ειδικά γι' αυτό είχαμε μια περισσότερη ευαισθησία και τώρα φιλοξενούμε και εδώ στην Κοζάνη. Στο μέτρο που μας αναλογεί και όσο μπορούμε, βοηθάμε. Επίσης, θα ήθελα να αναφερθώ πόσο βαρύ είναι αυτό το αίσθημα της προσφυγιάς, με μία μόνο κουβέντα, γιατί ο Βασίλης θα μου φέρει στο λόγο, βέβαια. Ακριβώς. Λοιπόν, θα αναφέρω μόνο αυτό που είπε ο Γιώργος Σεφέρης, του 44 παρακαλώ, δηλαδή αρκετά χρόνια μετά που έφυγε, εκδιώχθηκαν από τη Σμύρνη η οικογένειά του, όταν έγραψε μια επιστολή σε ένα φίλο του που του είπε ότι τόσο πολύ με έχει πειράξει, μου έχει μείνει η μικρασιατική καταστροφή, είμαι σαν να είμαι πρόσφυγας από 13 χρονών. Δεν φεύγει αυτό ποτέ το αίσθημα. Και γι' αυτό ας προσπαθήσουμε όλοι να μην ξαναζήσει κανείς την προσφυγιά. Και ένα ποίημα δευτερολέπτο. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, σας ευχαριστώ.